Andreas Mavridis for French Throwdown, intermediate men. One more rep. 20 kilos. Τέλεια. 20 kilos. I'm coach of Andreas Mavridis. Pull up bar. Καλά. Πας το χρόνο αν μπορείς, μόνο αυτό. Λογικά θα πει με το 10, έχει timer και... Ελπίζω, δεν ξέρω. Start timer λέει, να πατήσω. Είσαι κομπλέ. Θα το βάλεις. Θέλει 15 δευτερόλεπτα. Αυτό να το βγαίνει 10 με 0. Λέω πάντα. 10, 9. Αχ, να περάσω τώρα. 3, 2, 1, go. Δέκα είναι. Τρία. Ωραία. Μια χαρά είσαι. Πάμε, θα μας γίνει μου. Με αυτό που φοράς φαίνεται λίγο πιο χαμηλό το hang, ρε γάμο, γι' αυτό ήρθα από μπροστά. Ωραία. Τέλεια, 1.26. 1.26. 4, 5, Ωραία. πάμε άλλα 5. 1. 7, 8, 9, Ωραία. 10. Τέλεια. Έξι. 9. Ωραία. Δεν του βάζει αυτά να πετάει, ούτως ή άλλως hang είναι. Να πετάει την παρά, μην την κατεβάζει. Μπράβο ρε φίλιο, ωραία. Ένα, 2, 3, 4, 5,
Ωραία. 4, ναι. Έχει κάνει 4, μπαίνει στον 5ο και είναι στο 4-20. Σήκω, σήκω, 3. Πάμε, έλα, έλα. Θα πετάς. Πάμε, πέτα μπάρα, 1, 2, 3, Ωραία. 4, 5. Μπράβο. Ναι, είναι και... Είναι και βαριά. Αυτή η μπάρα έχει grip μεγάλο, ρε. Ελάτε. Για εκεί το πήγαιναμε. Σήκω. Πάμε, 5. Έλα. Μην χάνουμε χρόνο, έτσι. Κατέβασε την κάτω. Κατέβασε την κάτω. Μην πάρεις από εκεί. Όχι, δεν πειράζει. 6, 7, 8, 9. Πάμε άλλο ένα, πάμε άλλο ένα. Τράβα, 10. Ωραία, ωραία. Είμαστε 5,5 και μισό. Μπράβο. Πάμε να... Αντρέα, σήκω, τελείωσες, έλα. 1, 2, 3, 4, 5. Μπράβο, τεινάζεις. Πας πολύ ψηλά, έτσι. 3, 2, 1, πάμε. 1, 2, 3, 4. Εκεί. Ωραία. Ωραίος. Σήκω. Πάμε, έλα, 2 λεπτά είναι τώρα. Κάνε ό,τι μπορείς. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Πολύ ωραία. Σήκω. Έλα να βγει ο γύρος, μαλάκα. Να βγει ο γύρος. Είναι 6.40. 6.40, έλα, έλα. Έλα, μου και ένα σήκω. Έλα να ξαναπιάσουμε λίγο την μπάρα, 1. 2, Ωραία. 3, 4. Άλλα 2, πάτα. Πάμε να ανέβουμε στην μπάρα. Πάμε. Άλλο ένα, τέλος. Ωραία. Πάμε. Δύο. 3. Πάμε, ανέβα. 4. 5. Ανέβα. 7. 8. Πάμε άλλα 2 να πιάσουμε και λίγο την μπάρα κατευθείαν μετά. 10. Ωραία, πάμε, πιάσε τώρα κατευθείαν ό,τι βγει. 15 δευτερόλεπτα είναι, έλα. Πάμε. 1. Μην αφήσω τώρα. 2, ωραία. Άλλα 7. Ωραία. Ωραία. Έκλεισε 5 μου φαίνεται. Μπήκε στον έκτο, ναι. Πολύ πίτσι. Να σου πω το κλείνω έτσι, stop recording. Το κλείνω,